Και όπως σας έχουμε ήδη προαναγγείλει, έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον Δήμαρχο Καρπενησίου, τον κύριο Κώστα Πακογιάννη, και τον οποίο τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Είναι η πρώτη ραδιοφωνική συνέντευξη που δίνει σε Βοϊκό Μέσο Ενημέρωσης. Κύριε Πακογιάννη, μας ακούτε? Καλημέρα και καλή χρονιά σε όλους τους ακροατές μας από το Καρπενήσι. Καλή χρονιά. Με υγεία και επιτυχίες. Έχετε χιόνια στην πολιτική ζωή. Δυστυχώς δεν έχουμε αρκετά, αλλά τα περιμένουμε. Ξέρετε, για μας είναι η κυρία Μέρκελ σας να λειτουργήσει πλήρως το χιονοδρομικό. Μάλιστα. Το ευχόμαστε για να δείτε κι εσείς έτσι κίνηση εκεί, γιατί ο νομός εξαρτάται, στηρίζεται στον εσωτερικό τουρισμό, έτσι δεν είναι? Βέβαια είναι έτσι. Ευτυχώς όμως, επειδή έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά στο κομμάτι της επικοινωνίας, πήγανε πάρα πολύ καλά οι γιορτές. Ξέρετε, εμείς δουλεύουμε όχι μόνο με τον εσωτερικό τουρισμό, αλλά δουλεύουμε και με ξένους. Ήμασταν ο πρώτος Δήμος στην Ελλάδα που οργάνωσε μια επίσκεψη ενός γκρουπ Άγγλων τουριστικών πρακτόρων, που ήρθαν στην χώρα μας όχι για τις θάλασσες, αλλά για τα βουνά. Πολύ ωραία. Και το αποτέλεσμα ήταν ότι έχουμε μια σταθερή ροή τουριστών, την οποία ελπίζουμε να μπορέσουμε να αυξήσουμε από τη Μεγάλη Βρετανία, και βεβαίως θέλουμε να κάνουμε το ίδιο και με τη Γερμανία και με τη Γαλλία και με το Ισραήλ. Πώς είναι η εμπειρία του Δήμου, κύριε Πακογιάννη? Είσαστε ένας νέος δήμαρχος, ο οποίος βέβαια προέρχεστε από μια πολιτική οικογένεια, και ίσως μερικές φορές αυτό είναι και ντεζαβαντάζ, δεν είναι πάντα προτέρημα όπως παρουσιάζεται ορισμένες φορές, έτσι. Πώς σας φαίνεται τώρα η εμπειρία του δημαρχιακού θόκου? Το υπέροχο με την τοπική αυτοδιοίκηση είναι ότι δεν έχει σημασία ούτε ποιος είσαι ούτε τι λες. Αυτό που έχει σημασία είναι τι κάνεις. Και εμένα αυτό είναι που με γοητεύει. Με γοητεύει το απτό, το μετρήσιμο, με γοητεύει το αποτέλεσμα. Δόξα τω Θεώ, έχουμε πάει αρκετά καλά. Όταν ξεκινήσαμε είχαμε βάλει 3 στόχους. Είχαμε μιλήσει πρώτα απ' όλα για έργα και υποδομές, δηλαδή για ΕΣΠΑ, όπου έχουμε καταφέρει να είμαστε από τους πρώτους απορροφητικότητα σε όλη την Ελλάδα, με μεγάλα έργα όπως η διπλή ανάπλαση της πόλης του Καρπενησίου, αποχετεύσει πάρα πολλά χωριά και αρκετά άλλα. Δώσαμε μεγάλη έμφαση στο κοινωνικό κομμάτι του Δήμου μας, γιατί ξέρετε, με αυτή την κρίση τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα, και προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε ένα καταφύγιο από αυτό το τσουνάμι που μας έχει χτυπήσει όλους, με κοινωνικό παντοπολείο, με γεύματα αγάπης, με δωρεάν διανομή καυσόξυνων και πετρελαίου θέρμανσης στα χωριά, με κοινωνικό φροντιστήριο και με κοινωνικό φαρμακείο. Και τέλος, κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια να ενισχύσουμε την επιχειρηματικότητά μας. Και τι εννοώ με αυτόν τον τρόπο? Γιατί αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί να ακούγεται απαράδοξο να μιλάει κανείς για επιχειρηματικότητα μέσα στην κρίση. Αλλά εμείς είμαστε ο πρώτος Δήμος στην Ελλάδα που είπε το εξής πολύ απλό. Όποιος επενδύσει στο Καρπενήσι, τα πρώτα 3 χρόνια δεν πληρώνει ούτε δημοτικά τέλη, ούτε δημοτικού φόρους, ούτε καν τέλη ίδρυυσης. Μάλιστα. Και αυτό έχει βοηθήσει αρκετά τον τόπο μας. Έχουμε αρκετές νέες επιχειρήσεις που έχουν ανοίξει. Οφείλω να ομολογήσω ότι μας εκπλήσετε ευχάριστα. Όλα αυτά που μας περιγράφετε δεν είναι και τόσο γνωστά στο ευρύ, ας το πούμε έτσι, κοινό. Και να απολογηθώ, γιατί και λόγω του νεαρού της ηλικίας και λόγω του επωνύμου που φέρετε και της οικογένειας, στην πρώτη έτσι εμφάνιση στα δημόσια πράγματα σας είχα κρίνει αρνητικά. Αυτό κύριε Πακογιάννη, σας το λέμε και εμείς από εδώ, ότι εκτός του ότι είστε ένας νέος άνθρωπος, μικροδείχνετε κιόλας, έτσι. Δηλαδή είστε 36 χρονών, πόσο είστε? Φαίνεστε και 10 χρόνια νεότερος, και η πρώτη μας έτσι εντύπωση ήταν ότι πού πάει τώρα αυτό το παιδί να κάνει όμως. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Και συν το γεγονός του ονόματος, έτσι. Ήταν βαρύ το όνομα. Μας διαψεύσατε, και αυτό εμείς το λέμε στους ακροατές μας εδώ. Αλλά το θέμα τώρα είναι ότι γίνεται μια προσπάθεια να σας γνωρίσει και το κοινό σε άλλους νομούς, γιατί έχει προκύψει και μια έτσι ενδεχόμενη υποψηφιότητα. Τι γίνεται τώρα εκεί με την περιφέρεια? Έχει ακουστεί το όνομά σας, έχετε λάβει μέρος ως υποψηφιότητα στις δημοσκοπήσεις καταρχήν, όπου έχετε πάει πάρα πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, καταρχήν, αν μου επιτρέπετε να απαντήσω σε αυτό που είπατε πριν, γιατί νομίζω και οι εκπαιδευτές μας δεν θα θέλανε να αφήνουμε έτσι πράγματα αναπάντητα ή να εκκρεμούν. Εμείς είμαστε μια νέα ομάδα ανθρώπων, είτε νέοι σε ηλικία είτε νέοι στην αυτοδιοίκηση. Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια τα τελευταία 3-3,5 χρόνια. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε κάνει λάθη. Μόνο ποιος δεν δουλεύει δεν κάνει λάθη. Ακριβώς. Και τα λάθη μας τα παραδεχόμαστε και με γενναιότητα και με παρησία, και λέμε, παιδιά, τι να κάνουμε, εδώ κάναμε λάθος, το διορθώνουμε. Θέλω όμως να πιστεύω ότι συνολικά το πρόσημο είναι θετικό. Και είναι πολύ σημαντικό ότι αυτό δεν το λέω μόνο εγώ, ότι αναγνωρίζεται και από πολύ κόσμο. Παραδείγματος χάρη, μας χαρακτηρίζουν δημοπρότυπο, είτε από το Υπουργείο Εσωτερικών, είτε από την ΕΤΑ, που είναι η Ελληνική Εταιρεία της Τοπικής Αυτοδιοίκησης, είτε από την ΚΕΔΕ, είτε από την Task Force. Η Κομισιόν πολύ συχνά επικοινωνεί μαζί μας για διάφορα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη νέα προγραμματική περίοδο και το λεγόμενο ΣΕΣ, δηλαδή το διάδοχο του ΕΣΠΑ.
Όλα αυτά μας δίνουν δύναμη, αλλά συνεχίζουμε βεβαίως τη δουλειά μας όσο μπορούμε περισσότερο και πόσο γίνεται πιο αποτελεσματικά. Τώρα, γι' αυτό με ρωτήσατε για την περιφέρεια. Νομίζω ότι αποτελεί κοινό μυστικό ότι γίνεται μια συζήτηση για την περιφέρεια. Εγώ δεν υπήρξα επισπεύδων. Είναι όμως κάτι το οποίο το συζητάω και κάτι το οποίο το σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά. Θα ανακοινώσω την απόφασή μου αρχές Φεβρουαρίου. Δεν είναι εύκολη απόφαση αυτή, για να είμαι απόλυτα ανοιχτός και απόλυτα ειλικρινής. Μάλιστα. Και ξέρετε, τι είναι αυτό που σας φοβίζει, ας το πούμε έτσι? Δεν με φοβίζει τίποτα. Αυτό το οποίο όμως με απασχολεί είναι το εξής. Ότι η περιφέρεια, όπως και ο Δήμος, δεν θα κρυθούν στις επόμενες εβδομάδες, στους επόμενους μήνες. Θα κρυθούν στα επόμενα χρόνια. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα είναι πώς μπορεί να είναι αυτή η περιφέρεια το 2019. Αν μπορούμε δηλαδή πραγματικά να πετύχουμε τους στόχους μας. Να είμαστε μία από τις δύο καλύτερες περιφέρειες της Ελλάδος. Μάλιστα. Αν θα μου πείτε, βάζεις τον πύχη ψηλά, σύμφωνοι. Αλλά το ίδιο έκανα και στο Καρπενήσι. Όταν ξεκινήσαμε, λέγαμε ότι θέλαμε να είμαστε ένας από τους 10 καλύτερους δήμους στην Ελλάδα. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί που με ακούγανε που το έλεγα προεκλογικά λέγανε καλά, καλώς το τώρα το παιδί μας λέει βλακίες. Αλλά εμείς το εννοούσαμε και το πετύχαμε. Μάλιστα. Δεν έχει νόημα αλλιώς. Δηλαδή το να πας απλώς για μια καρέκλα. Τι να σας πω, εμένα προσωπικά δεν με ικανοποιεί. Πότε σκοπεύετε να έρθετε στη Χαλκίδα για μια έτσι επαφή, πρώτη γνωριμία εδώ με το κοινό της πόλης και της Εύβοιας? Εγώ έχω έρθει αρκετές φορές στη Χαλκίδα στο παρελθόν. Εάν προχωρήσουμε θα έρθω όσο γίνεται πιο γρήγορα. Μην ξεχνάτε ότι η Εύβοια είναι ο μεγαλύτερος νομός της περιφέρειας της Ελλάδος. Ναι. Το ξέρουμε καλά. Είναι ένας νομός που η δικιά μου αίσθηση είναι ότι είναι εξαιρετικά αδικημένος. Ναι. Και είναι. Αντιμετωπίζει τεράστια ζητήματα, και όχι μόνο από πλευράς υποδομών, αλλά και επειδή η κρίση έχει επηρεάσει τον νομό πάρα πολύ, η ανεργία είναι πάρα πολύ ψηλή, έχουν κλείσει πάρα πολλά εργοστάσια, πάρα πολλές επιχειρήσεις. Άρα λοιπόν προφανώς είναι νομίζω πολύ λογικό να ξεκινήσει κανείς από εκεί. Εισπράτετε, κύριε Μπακογιάννη, εσείς μια αποδοχή από τον κόσμο, δηλαδή αυτό που βγήκε στις δημοσκοπήσεις? Για τις δημοσκοπήσεις ήρθατε πρώτος, έτσι δεν είναι? Εσείς το εισπράτετε αυτό, δηλαδή σας παίρνουν τηλέφωνο, έχετε κάποια μηνύματα ότι θέλουν να είναι υποψήφοι σε ενδεχόμενη υποψηφιότητα μαζί σας, εδώ από την Εύβοια? Γίνεται μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Ξέρετε, εγώ δεν θα ήθελα να μιλήσω γι' αυτό με την έννοια ότι δεν είναι πολύ ωραίο να έρχεσαι εσύ και να ευλογείς τα γένια σου. Ναι, ναι. Άλλωστε μην ξεχνάτε ότι η όλη αυτή η υπόθεση της περιφέρειας, όπως και αντίστοιχα η υπόθεση του Δήμου Καρπενησίου στο δικό μας μικρό κόσμο, η υπόθεση του Δήμου Χαλκιδαίων σε εσάς, δεν αφορά πάντα τον εκάστοτε υποψήφιο, αφορά κυρίως τους δημότες, αφορά κυρίως τους πολίτες. Μάλιστα. Εμείς σε αυτούς οφείλουμε να λογοδοτούμε. Και έναντι αυτών είναι που πρέπει να στεκόμαστε όρθιοι. Υποθέτω ότι οι δημότες εκεί στο Δήμο του Καρπενησίου θα δυσφορούν, ας πούμε, ας το πω έτσι, με την πιθανή έτσι μετάθεσή σας στην περιφέρεια. Το λέω είναι αυτό γιατί ένα θέμα. Το ξέρω καλά, έχω έναν φίλο εκεί, δεν θέλω να πω το όνομά του, παλιότερα ανταποκριτής ο Νίκος τον ξέρει, στην εφημερίδα, το θυμάσαι και τον λέω, ο οποίος είναι και αντίπαλος πολιτικά, αντίπαλος τώρα όπως έχουν γίνει τα πράγματα, ο οποίος μου είπε ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία τελικώς η θητεία του Κώστα Μπακογιάννη στο Δήμο για την πόλη και θα είναι απώλεια τυχόν αποχώρηση. Αυτό είναι θετικό όταν το ακούει από πολιτικούς αντιπάλους ο κ. Μπακογιάννης. Τώρα ένα άλλο όμως ας πούμε εμπόδιο, να το πούμε έτσι εντός εισαγωγικών, κύριε Μπακογιάννη, εφόσον προχωρήσει αυτή η υποψηφιότητα, είναι και η αμετακίνητη, ας πούμε, απόφαση ενός ανθρώπου που έχει θητεύσει στη διοίκηση του Θανάση του Γιαννόπουλου, έχει εμπειρία, έχει γνώση, γνωρίζει τα πράγματα και δεν φαίνεται να κάνει πίσω. Αυτό πώς το αντιμετωπίζετε? Κοιτάξτε, ο καθένας παίρνει τις αποφάσεις του. Εγώ σέβομαι τις αποφάσεις όλων. Θα σας πω αυτό που σας είπα και πριν, ότι οι εκλογές δεν αφορούν εμάς. Ναι. Δεν αφορούν το πολιτικό, αν θέλετε, αυτοδιοικητικό προσωπικό. Κυρίως αφορούν τους πολίτες και θα πρέπει όλοι να βρεθούμε αντιμέτωποι με τα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας και να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να συνδιαμορφώσουμε πραγματικές λύσεις. Αυτό είναι το ζητούμενο.
Μάλιστα. Κύριε Μπακογιάννη, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την καταρχήν αποδοχή της πρόσκλησης. Και να σας δεσμεύσουμε ότι θα είμαστε από τους πρώτους που θα μάθουμε την τελική σας απόφαση. Βεβαίως. Και θα θέλαμε έτσι να πληροφορηθούμε και για να ενημερώσουμε και τον κόσμο πότε θα έρθετε στη Χαλκίδα, εφόσον είπατε προχωρήσει η υποψηφιότητά σας. Θα τα πούμε και από κοντά. Ελπίζουμε να τα πούμε σύντομα και από κοντά και να κάνουμε τη δεύτερη συνέντευξη να πούμε ακόμα περισσότερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε και ελπίζω πραγματικά να τα πούμε σύντομα από κοντά. Να είστε καλά. Καλημέρα. Λοιπόν, ήταν ο Κώστας Μπακογιάννης, Δήμαρχος Καρπενησίου, στην πρώτη του ραδιοφωνική συνέντευξη στην Εύβοια. Μας τίμησε ιδιαιτέρως το γεγονός ότι μίλησε σε εμάς. Η πρόθεσή μας, θέλουμε να διευκρινίσουμε απέναντι στους ακροατές, ήταν μια πρώτη γνωριμία. Δεν θέλαμε ούτε να κουράσουμε τους ακροατές, ούτε να κάνουμε πολλές ερωτήσεις, ούτε να μπούμε σε ζητήματα φυσικά. Και για λόγους αρχής δεν θα μπαίναμε σε ζητήματα προσωπικά. Σε καμία περίπτωση. Γιατί βλέπουμε τώρα και μία έτσι, πώς να το μετάσει από ορισμένα μέσα ενημέρωσης, να ασχολούνται με προσωπικά ζητήματα. Δεν ξέρω αν είναι τόσο. Φυσικά και δεν είναι αθώο αυτή την εποχή και με το ρεύμα, αν θέλεις, που έχει δημιουργηθεί γύρω από την υποψηφιότητα του κ. Μπακογιάννη. Μας είπε λοιπόν ότι τις ανακοινώσεις θα τις κάνει αρχές Φεβρουαρίου ο κ. Μπακογιάννης. Μένει να μάθουμε. Και εφόσον προχωρήσει λοιπόν αυτή η υποψηφιότητα, θα έρθει όσο πιο γρήγορα γίνεται στην Εύβοια. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι εφόσον αρχές Φεβρουαρίου θα κάνει τις ανακοινώσεις, ότι μέσα στο επόμενο διάστημα, στον επόμενο μήνα θα είναι και στη Χαλκίδα. Έτσι. Λέγοντας ότι δίνει σημασία στην Εύβοια, εφόσον είναι ο μεγαλύτερος νομός, αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα και στις υποδομές αλλά και στην ανεργία. Είναι θετικότατη και στις απαντήσεις που μας έδωσε και στον τρόπο που αντιμετωπίζει τα πράγματα. Έτσι.